Εύχομαι το διάστημα που θα λείψετε να ξεκουραστείτε και να φροντίσετε να γεμίσετε πλήρως τις μπαταρίες σας, προκειμένου ο χρόνος αποφόρτισης να είναι αρκετός και να αντέξετε ως τις επόμενες διακοπές. Χρόνια πολλά, ευτυχισμένο το νέο έτος και ασφαλή επιστροφή ξανά στην Πάτρα. Ας είναι αυτές οι γιορτές γεμάτες αγάπη, ειρήνη και όμορφες στιγμές με τους αγαπημένους μας ανθρώπους. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Εύχομαι και εγώ με τη σειρά μου καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος και πάνω απ' όλα για όλους μας υγεία και ευημερία. Να είμαστε όλοι καλά. 16 μέρες για Χριστούγεννα. Μάλλον. Ετοιμαζόμαστε. Ζεστασιά, αγάπη, υγεία, ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Να περάσετε πάρα πολύ όμορφα και διαβάζουμε και λιγάκι γιατί μετά έχουμε και εξεταστική. Χρόνια πολλά παιδιά, καλές γιορτές να έχουμε. Εύχομαι στους φοιτητές του τμήματος να είναι με τους δικούς τους αυτές τις γιορτές, να περάσουν καλά Χριστούγεννα, με αγάπη, πάντα με υγεία, πάντα. Και όσο μπορούν να προσέχουν, νέα παιδιά είναι, δηλαδή ποτέ δεν φτάνουμε στα άκρα, όχι πολύ αλκοόλ, όχι πολύ άγρια οδήγηση. Εντάξει, δεν θα το πω διάβασμα γιατί ξέρω ότι αυτό δεν είναι ρεαλιστικό, αλλά τίποτα, να περάσουν πολύ καλά, να θυμούνται τις γιορτές για πολύ καιρό. Με υγεία, πρόμη και ευτυχία για το 2025. Καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένο το νέο έτος και να είναι γεμάτο με επιτυχίες τόσο ακαδημαϊκά όσο και εκτός σχολής και με υγεία. Παιδιά, θα ήθελα να σας ευχηθώ για τις γιορτές, πολλές χαρούμενες στιγμές με τους ανθρώπους που αγαπάτε, στιγμές που θα μπορείτε να θυμόσαστε χρόνια μετά. 2 μικρές συμβουλές: χρησιμοποιήστε αυτές τις διακοπές για να περάσετε ποιοτικές ώρες με τους γονείς σας, θα το εκτιμήσετε αργότερα. Και κάτι που έμαθα από ένα σοφό γέροντα που πλησίαζε το τέλος της ζωής του, όταν το ρωτήσανε τι θα άλλαζε στη ζωή του, αφού το σκέφτηκε λιγάκι, είπε ότι θα τρώγε περισσότερα μελομακάρονα. Για το νέο χρόνο εκτιμήστε ότι ξεκινάτε ένα καινούριο ταξίδι γύρω από τον ήλιο. Αυτό το ταξίδι είναι εγγυημένο ότι θα είναι συναρπαστικό, γιατί θα έχει πολλές ευκαιρίες για να μάθετε καινούργια πράγματα. Εκμεταλλευτείτε το, ανακαλύψτε αν δεν το έχετε κάνει ήδη τη χαρά του να μαθαίνεις καινούργια πράγματα. Μην αφήνετε το κυνήγι για βαθμούς ή τη λύπη κάποιας αποτυχίας να σας ελαττώνουν αυτή τη χαρά, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και μια σημαντική ευχή είναι να βρείτε αυτή την καινούργια χρονιά κάποιο θέμα, κάποιο μάθημα, κάποια επαγγελματική κατεύθυνση την οποία να ερωτευτείτε. Ξέρω είναι δύσκολο, όπως είναι δύσκολο να βρείτε και το άτομο που θα ερωτευτείτε, αλλά γι' αυτό έχουμε τις ευχές. Καλές γιορτές, ευτυχισμένο το 2025. Εύχομαι το νέο έτος να φέρει υγεία, αγάπη και πρόοδο. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Καλή χρονιά σε όλους. Καλημέρα παιδιά μας, αγαπημένα και χρόνια πολλά. Είμαι ο Κώστας Βαγενάς, ένας από τους παλιότερους, να μην πω παλιότερους καθηγητής σε τη ζωή του τμήματος. Ήρθα στο τμήμα το μακρινό παλιό 1981, χρονιά σημαντική και για την Ελλάδα τότε, και δεν το μετάνιωσα που γύρισα από την Αμερική και γύρισα εδώ ανάμεσά σας. Σας εύχομαι σε όλους καλή πρόοδο, υγεία πάνω απ' όλα σε εσάς και στις οικογένειές σας. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά με υγεία, χαρά και δημιουργικότητα σε όλους. Καλή χρονιά με υγεία σε εσάς και τις οικογένειές σας και εύχομαι καλή σεζόν να έχει η ομαδάρα μας, η ομάδα μπάσκετ του τμήματός μας. Πάμε να το σηκώσουμε δυνατά. Καλά Χριστούγεννα! Χρόνια πολλά!